αφορμή για την καθιέρωση του Διεθνούς Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Πέρα από τα Σύνορα υπήρξε η τελευταία παραγωγή του Ελληνικού Ιδρύματος Ιστορικών Μελετών, ένα ιστορικό ντοκιμαντέρ για το Καστελόριζο, στην άκρη του Αιγαίου, σε σκηνοθεσία Άγγελου Κοβότσου και δικής μου ιστορικής επιμέλειας. Θέλαμε να έρθουμε να το προβάλλουμε, αλλά ήταν πολυδάπανο και δύσκολο το εγχείρημα να κατεβούμε μόνο για μία προβολή στο ακριτικό Καστελόριζο. Έτσι εισηγηθήκαμε στον πρόεδρο του Ελληνικού Ιδρύματος Ιστορικών Μελετών να καθιερώσουμε και να θεσμοθετήσουμε ένα φεστιβάλ, ένα διεθνές φεστιβάλ ιστορικοκοινωνικού ενδιαφέροντος, το οποίο θα επαναλαμβάνεται τις ίδιες ημερομηνίες κάθε χρόνο. Η πεποίθησή μας, το όραμά μας, συνοψίζεται στη φράση να φέρουμε τον κόσμο στο Καστελόριζο και να μεταφέρουμε το Καστελόριζο στον κόσμο. Castellorizo for me is a place of the imagination. What it was in the past, how we can imagine it, the different eras that Castellorizo had, and it's also a place of the imagination for the future, what lies ahead for Castellorizo. It's had an extraordinarily turbulent history, that in 40 years it went through 6 different governments, from Ottoman to independent, to French, to Italian, to British, to Greek. That's an extraordinary history, and it was destroyed. It went from a rich population of 9,000 people to 0 to now 200. This is an extraordinary history, and that's reflected even today in the way people live and the way that people experience the island. But we all come here with different experiences that we bring and experiences that we have on the island. It's a fascinating place. And adding to the richness of Castellorizo is this festival, Beyond Borders. Conceptually, it's fantastic. What are the borders? Are the borders our imagination? Our experiences? Are the borders geographic? This festival raises all those questions and challenges us on those. It brings, I've learnt an enormous amount from that, so I've learnt from it. We look for entertainment, we look for learning, we look for people who are going to give us something that we can learn from, and that's all happened with the festival. Castellorizo is very lucky to have it, and people have engaged in various different ways with it. It's yet another embellishment in this island. Ειλικρινά το φεστιβάλ Πέρα από τα Σύνορα νομίζω είναι από τα λίγα ελληνικά φεστιβάλ που όχι μόνο δικαιολογούν την ύπαρξή τους σε ένα τέτοιο μέρος, αλλά και την θεματική τους εστίαση. Δηλαδή είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και δεν το έχω έτσι ξαναζήσει πάνω ακριβώς στα σύνορα να παρακολουθείς ταινίες που έχουν να κάνουν με την ιστορική μνήμη, να εστιάζονται πάνω σε αυτό κυρίως και με κοινωνικά ή πολιτικά θέματα, αλλά με κατεύθυνση, με εστίαση στην ιστορία. Και είναι πάρα πολύ, αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον συναίσθημα, γιατί αρχίζεις και αντιλαμβάνεσαι με έναν διαφορετικό τρόπο τις ταινίες που βλέπεις, αλλά και βλέπεις με έναν διαφορετικό τρόπο το μέρος στο οποίο είσαι, το οποίο σε προκαλεί να σκεφτείς και να γνωρίσεις. Και νομίζω ότι όταν σκεφτόμαστε και γνωρίζουμε, μπορούμε να πορευτούμε πιο εύκολα και με μεγαλύτερη σύνεση. Το Πέρα από τα Σύνορα είναι μια πρωτοβουλία η οποία πραγματικά εξ αρχής μας ξάφνιασε πολύ θετικά. Είναι μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία η οποία θα παρουσιάζει ντοκιμαντέρ αξιόλογων Ελλήνων και ξένων δημιουργών ιστορικού πολιτιστικού περιεχομένου. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό και ο τόπος που γίνεται. Είναι το ιστορικό Καστελόριζο, το νοτιοανατολικότερο άκρο της Ελλάδος,
με την ξεχωριστή ιστορική του παρουσία στα ελληνικά δρόμενα. Άρα ο συνδυασμός των δύο ήταν για μας καταλυτική σημασία προκειμένου να στηρίξουμε το Πέρα από τα σύνορα, το οποίο ευχόμαστε να έχει μια εξαιρετική συνέχεια και στα επόμενα χρόνια που έρχονται και να καταστεί θεσμός για τον τόπο, το νησί, αλλά και για την ίδια το σκοπό τον οποίο έρχεται να εξυπηρετήσει. Δεν μπορεί κανείς να αμφισβητήσει τη σημαντικότητα των φεστιβάλ που γίνονται σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας και ειδικά σε περιοχές που είναι και πολιτιστικά και γεωγραφικά απομακρυσμένες και ανενεργές. Αυτό δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει. Είναι σημαντικό, έτσι κι αλλιώς. Το ζήτημα όμως είναι πώς γίνεται αυτό. Και το σημείο κλειδί είναι ποιο. Κατά πόσον καταφέρνει αυτή η διοργάνωση ή όποια διοργάνωση να δεθεί με την τοπική κοινωνία και να προσελκύσει την τοπική κοινωνία να το παρακολουθήσει. Συνήθως αυτό δεν συμβαίνει. Στην περίπτωση του πρώτου φεστιβάλ ντοκιμαντέρ που έγινε στο Καστελόριζο, ο κόσμος ο οποίος συμμετείχε ήταν κυρίως, κατά κύριο λόγο, άνθρωποι κάτοικοι του Καστελόριζου ή εκπατρισμένοι Αυστραλοκαστελοριζοί που έρχονται κάθε καλοκαίρι εδώ και που το ζήτημα τους αφορά άμεσα. Δηλαδή την κοινότητα των Καστελοριζιών κατάφερε αυτό το φεστιβάλ να την προσελκύσει και να κάνει αυτούς τους ανθρώπους να εμπιστευτούν το φεστιβάλ αυτό. Αυτό σημαίνει ότι βάζει μια σοβαρή παρακαταθήκη για τις επόμενες χρονιές και ίσως αποκτά αυτόματα και μια μεγάλη εμβέλεια, παρόλο που το μέγεθος του νησιού αυτού είναι μικρό. Το φεστιβάλ ήταν και είναι ακόμα, γιατί δεν έχει τελειώσει, μία όαση πολιτισμού και τέχνης σε ένα νησί το οποίο είναι ένα σκηνικό. Το θέμα είναι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι συνέβαλαν σε αυτήν την υπέροχη προσπάθεια για να αναδείξουν και τον τόπο και τον πολιτισμό και ένα μεγάλο κομμάτι από τον πολιτισμό του τόπου, κάνανε μία προσπάθεια η οποία νομίζω ότι δικαιώθηκε τα μάλα για πρώτη φορά και ήταν ένα ξάφνιασμα, έτσι όπως το εισέπραξα εγώ, για τους ανθρώπους του Καστελόριζου, οι οποίοι νομίζω ότι από του χρόνου θα είναι πολύ πιο θετικοί σε τέτοιες προσπάθειες, οι οποίες πραγματικά τιμούν τον τόπο και είναι και η μόνη διέξοδος από την κρίση αξιών που βιώνουμε όλοι. Το Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Πέρα από τα Σύνορα τελεί υπό την αιγίδα του Υπουργείου Εξωτερικών, του Δήμου Μεγίστης και τα βραβεία κάθε χρόνο απονέμονται από τη Βουλή των Ελλήνων. Με την ευγενική μέριμνα της Βουλής των Ελλήνων απονέμονται 4 βραβεία. Στην κατηγορία ιστορικά ντοκιμαντέρ κάτω των 60 λεπτών, το βραβείο απονέμεται στην ταινία «Γεγονότα στη Φώκια» 1914. Τη σκηνοθέτησαν ο Στέλιος Στατάκης και η Ανιά Σκλάβη. Θα παρακαλέσω τους σκηνοθέτες να έρθουν στο βήμα και τον Γενικό Γραμματέα του ΕΟΔ να απονέμει το βραβείο.
Εύχομαι τα καλύτερα, μακροημέρευση και καλή επιτυχία στις μελλοντικές διοργανώσεις του φεστιβάλ, γιατί το διοργανώνουν άνθρωποι με πραγματικό μεράκι, με διάθεση προσφοράς στο κοινό του Καστελόριζου και στους επισκέπτες, και όταν έχουν τόσο γνήσια και καλά κίνητρα, δεν μπορείς παρά να ευχηθείς να γίνει ένας πολύ επιτυχημένος θεσμός που θα είναι πολύ σημαντικός για το ελληνικό ντοκιμαντέρ. Η ευχή μου είναι να καθιερωθεί σε έναν ευρωπαϊκό τουλάχιστον χάρτη, για να μην πω παγκόσμιο κεφανή ή υπερβολικό. Έχει νομίζω όλες τις προδιαγραφές και τα δεδομένα του να γίνει. Χρειάζεται προσπάθεια, ναι. Χρειάζεται δουλειά, ναι. Χρειάζεται υποστήριξη επίσης από φορείς, ναι. Αλλά νομίζω ότι όλα αυτά με κάποιους ανθρώπους που έχουν μεράκι μπορούν να τα φέρουν βόλτα. Και αυτό εύχομαι, δηλαδή να συνεχίσουν οι άνθρωποι που δουλεύουν εδώ με το ίδιο μεράκι για να καθιερωθεί το φεστιβάλ αυτό και να μείνει μόνιμο και να μην γίνει μια 2-3 φορές και μετά πεθάνει. Μια ευχή για το φεστιβάλ είναι να μπορέσει να εμπνεύσει και τα παιδιά και τους μεγάλους και εκείνους που δεν είχαν την τύχη να έχουν την παιδεία που θα ήθελαν, να τους μαγεύσει και εκείνους. Αυτή είναι η ευχή μου. Δηλαδή, γιατί ο πολιτισμός είναι ζωή, είναι γνώση, είναι τα πάντα. Το χρειαζόμαστε και ειδικά στο Καστελόριζο, το οποίο έχει αυτή την τεράστια ιστορία όπως προανέφερα στην αρχή. Πικρή ξενιτιά, πικρό το ξένο χώμα. Όλα πικρά της ξενιτιάς και τα λουλούδια Τι να ευχηθώ για το δεύτερο φεστιβάλ πέρα από τα σύνορα στο Καστελόριζο το 2017 και του χρόνου και καλύτερα. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να ακουστεί το Καστελόριζο στον κόσμο, στα πέρατα της οικουμένης, αλλά για τους σωστούς λόγους. Το Καστελόριζο όλους τους προηγούμενους αιώνες, όλα τα προηγούμενα χρόνια, είχε πρώτα πολιτισμό. Πολιτισμό που ήταν πράξη, πολιτισμό που δεν ήταν θεωρία. Αυτό προσπαθεί με τον τρόπο του να επαναφέρει το φεστιβάλ πέρα από τα σύνορα.